Άρθρο από την ομάδα του Minute Science. Γράφουν οι Γογό Λουκαΐδου και Βασίλης Μισυρλής. Αφηγείται η Δήμα Κατερίνα. Ξέρετε ποιος είναι ο Τσάρλς Μεσιέ και τα αντικείμενα Μεσιέ? Το όνομα του Γάλλου αστρονόμου Τσάρλς Μεσιέ είναι ιδιαίτερα γνωστό στον κόσμο των αστρονόμων γιατί δημοσίευσε έναν αστρονομικό κατάλογο αποτελούμενο από 110 νεφελώματα, γαλαξίες και αστρικά σμήνη, τα οποία έγιναν γνωστά ως αντικείμενα Μεσιέ. Τα μέλη του καταλόγου αυτού ξεκινούν με το αρχικό γράμμα του Τσάρλς Μεσιέ, μη, και ακολουθούνται από έναν αύξοντα αριθμό. Ο βασικός σκοπός που κινητοποίησε τον Τσάρλς Μεσιέ να φτιάξει ένα τέτοιο κατάλογο είναι η καταγραφή των αντικειμένων που φαίνονται στο τηλεσκόπιο να έχουν νεφελώδη όψη και μία ομοιόμορφη λαμπρότητα, όπως αντιθέτως παρουσιάζει ένα άστρο. Έπειτα χώρισε αυτά τα αντικείμενα σε δύο κατηγορίες, οι οποίες αφορούν αφενός αντικείμενα που φαίνονται στον ουράνιο θόλο παροδικά και αφετέρου κάποια άλλα έχουν σταθερή θέση. Στην πρώτη κατηγορία αντικειμένων που παρατηρούνται εφήμερα στον ουρανό λόγω ιδίας κίνησης είναι οι κομήτες, οι οποίοι έχουν παρατηρηθεί και καταγραφεί από την αρχαιότητα από πολλούς πολιτισμούς και θρησκείες. Οι κομήτες είναι παγωμένα μικρά σώματα του ηλιακού συστήματος που αποτελούνται από πάγο, σκόνη και πετρώματα και περιφέρονται γύρω από τον ήλιο με περιόδους λίγων έως και χιλιάδων ετών. Όταν περνούν κοντά στον ήλιο θερμαίνονται και αρχίζουν να απελευθερώνουν αέρια, γεγονός το οποίο παράγει μια ορατή και χαρακτηριστική ουρά. Εάν ένας κομήτης είναι αρκετά φωτεινός, μπορεί να γίνει αντιληπτός από τη γη χωρίς τη βοήθεια τηλεσκοπίου και μπορεί να διαγράψει ένα τόξο ως και 30 μοίρες, μέγεθος το οποίο είναι όσο περίπου 60 φορές η Πανσέλινος στον ουρανό. Η δεύτερη κατηγορία αντικειμένων που έχουν νεφελώδη όψη αλλά δεν αλλάζουν θέση στον ουρανό και κινούνται φαινομενικά μαζί με αυτόν λόγω της περιστροφής της γης είναι τα αντικείμενα βαθέως ουρανού και είναι αρκετά πιο μακριά από το ηλιακό μας σύστημα. Τέτοια αντικείμενα είναι τα νεφελώματα, τα αστρικά σμήνη, οι πολύματα υπερκενοφανών και οι γαλαξίες, τα οποία μπορεί να βρίσκονται από μερικές δεκάδες χιλιάδες έως και μερικά εκατομμύρια έτη φωτός μακριά. Τώρα που γνωρίζετε τον κατάλογο Μεσιέ και τα εντυπωσιακά αντικείμενά του, μπορείτε να τα παρατηρήσετε στον έναστρο ουρανό με ένα τηλεσκόπιο και καλή παρέα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον διαδραστικό χάρτη της NASA, όπου παρέχει όλα τα αντικείμενα Μεσιέ, όπως έχουν απαθανατιστεί από το ιδιαίτερα δημοφιλές διαστημικό τηλεσκόπιο HST, Hubble Space Telescope. Ή ακόμα καλύτερα, σας προτείνουμε να περιμένετε και να κάνετε ένα μαραθώνιο Μεσιέ, τον οποίον περιμένουν οι ερασιτέχνες αστρονόμοι πώς και πώς. Κάθε χρόνο, περίπου το μήνα Μάρτιο, φαίνονται στον ουρανό σχεδόν όλα τα αντικείμενα Μεσιέ από τη Δύση μέχρι την Ανατολή του ήλιου. Έτσι, ο σκοπός του μαραθωνίου ενός αστρονόμου είναι να καταφέρει να δει ή και να φωτογραφίσει μέσα σε μία νύχτα και τα 110 αντικείμενα Μεσιέ. Μπορείτε να δείτε εικόνες από αυτά τα 110 αντικείμενα Μεσιέ στο σύνδεσμο που αναγράφεται στο site μας.